Καλημέρα κύριε Σοφιανέ. Καλημέρα. Συγγνώμη και για την καθυστέρηση, τη μικρή καθυστέρηση, εγώ φταίω. Παρακαλώ, λοιπόν, παρακαλώ. Νίκος Σοφιανός από τα κομβικά στελέχη του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, μέλος του Πολιτικού Γραφείου, με σημαντική παρέμβαση στο χώρο της αυτοδιοίκησης πάρα πολλά χρόνια και γραμματέας, θυμάμαι καλά, 1990-91 πρέπει να είσαι στην ΚΝΕ. Χρυσή εποχή τότε, μέχρι το 2001. Λοιπόν, κύριε Σοφιανέ, αύριο είναι μια κομβική, μια σημαντική μέρα, 21ο συνέδριο, εγώ συνηθίζω να λέω, του κόμματος με το υψηλότερο ιστορικό κύρος στην Ελλάδα, του ΚΚΕ. Η έναρξη, πείτε μας καταρχάς τα διαδικαστικά. Και του κόμματος που επιμένει στις δημοκρατικές διαδικασίες στο εσωτερικό του, που προσαρμόζει αυτές τις διαδικασίες στις συνθήκες της πανδημίας και που ολοκλήρωσε μετά από μια πεντάμινη ουσιαστική και μεγάλη έκταση συζήτηση και στις οργανώσεις του κόμματος και στις συνδιασκέψεις τις θέσεις του, ώστε να μπορέσουμε με τις αποφάσεις του συνεδρίου να γίνουμε πιο ικανοί να δουλεύουμε στην χώρα μας μαζί με το λαό μας, με την επιδείνωση της κατάστασης και των προβλημάτων του, στοχεύοντας σε μια άλλη προοπτική για αυτή τη χώρα, για αυτό το λαό, στοχεύοντας ο λαός μας να γίνει κυρίαρχος στον πλούτο που παράγει, προβάλλοντας την πρόταση εξουσίας του ΚΚΕ. Ωραία. Το μήνυμα, το κεντρικό μήνυμα του συνεδρίου, του 21ου συνεδρίου, ποιο θα έλεγε ότι είναι ο Νίκος Σοφιανός? Το σύνθημα, μάλλον εδώ λέει, νους, καρδιά, οργανωτής, εργατικής, λαϊκής, πάλης για τον σοσιαλισμό κλπ. Με όλα αυτά που περνάμε τον τελευταίο καιρό, τους τελευταίους μήνες, δηλαδή, τι θα βγει, τι πιστεύετε ότι θα βγει από το τετραήμερο, έτσι, ναι? Οι λέξεις που αποτυπώνουν το σύνθημα και το στόχο, αν θέλετε, που βάζουμε για το κόμμα μας το επόμενο διάστημα, έχουν μεγάλο νόημα και περιεχόμενο και αντικατοπτρίζονται σε μια δύσκολη πραγματικότητα που ζει η πλειοψηφία του λαού μας. Μόλις χθες ανακοινώθηκαν τα στοιχεία της Ελστάτ που δείχνουν ότι αυτά που ακούμε για ανάπτυξη και για δισεκατομμύρια αφορούν λίγους, που δείχνουν ότι οι ζώνες της φτώχειας στη χώρα μας μεγαλώνουν, που δείχνουν ότι η πολιτική της κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας, υλοποιώντας κατά γράμμα το μεγάλο μνημόνιο που έχει υπογράψει με τους ευρωπαίους εταίρους της, αυτό το μνημόνιο θα περιλαμβάνει νέες δεσμεύσεις, νέα βάρη για την πλειοψηφία του λαού μας. Σε αυτές λοιπόν τις συνθήκες θέλουμε το κόμμα μας να γίνει ικανό, ώστε να μπορεί να κινητοποιεί ευρύτερες λαϊκές εργατικές δυνάμεις, να ενισχύει την οργάνωση του κόσμου, του λαού μας. Είναι κρίσιμο ζήτημα σήμερα κανείς να μην βρίσκεται μόνος του απέναντι στην επίθεση η οποία σε όλη την έκταση και σε όλη την γραμμή του μετώπου γίνεται από την κυβέρνηση και την ολιγαρχία. Ένα κόμμα ικανό στην εργατική, τη λαϊκή πάλι που στοχεύει στον άλλο δρόμο ανάπτυξης για αυτή τη χώρα, για αυτό το λαό, το σοσιαλισμό. Κύριε Σοφιανέ, είναι πάρα πολλοί αυτοί που πιστεύουν ότι κοντά στο εργατικό, στο λαϊκό εργατικό κίνημα και όχι μόνο, βρίσκεται το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας. Πέρασε το εργατικό νομοσχέδιο πριν από λίγες μέρες. Ποια θα είναι η στάση του κόμματος με βάση τους κανόνες της αστικής δημοκρατίας? Το ξέραμε και από πριν ότι θα περάσει. Η στάση του κόμματος, ενώ έχει περάσει το εργατικό νομοσχέδιο, την επόμενη μέρα. Άντε να πω μετά την Κυριακή που να τελειώσει και το συνέδριο. Ποια θα είναι? Να σας πω. Καταρχάς είναι σημαντικό ότι αυτό το νομοσχέδιο, το οποίο το πέρασε η Νέα Δημοκρατία με τις ψήφους της και με τις ψήφους του ΣΥΡΙΖΑ και του ΚΙΝΑΛ, πέρασε το μισό από το νομοσχέδιο, το γνωρίζετε και αυτό, δεν κατάφερε η κυβέρνηση και αυτό οφείλεται, θεωρούμε, χωρίς να το πω έτσι μεγάλα λόγια για την προσπάθεια και τη συμβολή του ΚΚΕ, δεν πέρασε στην κοινή γνώμη και αυτό αποτυπώθηκε με πλειοψηφικούς όρους στην ελληνική κοινωνία, ότι αυτό το νομοσχέδιο μας πάει στην πρόοδο. Αυτό το νομοσχέδιο κυριολεκτικά μας πάει στο μεσαίωνα. Στα 1840 ο Μάρξ περιέγραφε στο κεφάλαιο ακριβώς αυτές τις συνθήκες, τη δεκάωρη δουλειά, τη δωδεκάωρη δουλειά, τη δουλειά δηλαδή η οποία κυριολεκτικά διαλύει τον εργάσιμο χρόνο, ό,τι έχει απομείνει από αποκεκτημένα εργασιακά δικαιώματα. Θεωρούμε λοιπόν είναι μεγάλη συμβολή αυτή, πρώτον, ότι δεν κατάφερε η κυβέρνηση να περάσει την προπαγάνδα της στην πλατιά πλειοψηφία του λαού μας. Δεύτερον, ότι οργανώθηκε μεγάλης έκτασης αντίσταση, απεργιακοί αγώνες, μεγάλες κινητοποίησεις, λαλητήρια, τα οποία αφήνουν παρακαταθήκη για την αχρήστευση του νόμου στην πράξη, μια αχρήστευση την οποία μπορεί να την καταστήσουν ικανοί
οι εργάτες, οι εργαζόμενοι, οι υπάλληλοι, οργανωμένοι στα συνδικάτα τους και δίνοντας μάχη κομμάτι-κομμάτι, μέτρο-το-μέτρο, για να μην περάσει αυτός ο μεσαίωνας. Και είναι τώρα ανοιχτή πρόκληση λοιπόν για την επόμενη μέρα. Η άνοδος της οργάνωσης των εργαζομένων στα σωματεία, στα συνδικάτα, η συμμετοχή τους σε κινητοποιήσεις, σε διαδικασίες, για να μπορέσει να αχρηστευτεί αυτό το μεσαιωνικό τερατούργημα, το οποίο πέρασε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας πατώντας το θεσμικό πλαίσιο των προηγούμενων. Άρα θα κρατήσω, κύριε Σοφιανέ, τις κινητοποιήσεις και τη δράση στους χώρους δουλειάς και όχι μόνο. Λοιπόν, και να πάμε και στο τελευταίο κομμάτι. Ήθελα να σας ρωτήσω ότι αν τρέξουν τα πράγματα, οι επόμενες εκλογές, όποτε και να γίνουν στην Ελλάδα, θα γίνουν με την απλή αναλογική. Εκείνο το διάστημα, όταν θα γίνουν οι εκλογές, αρχίζουν τώρα διάφορα σενάρια εδώ ότι πιθανότατα να δεχτεί και το κόμμα μία πρόταση από άλλα κόμματα και λίγο πολύ από το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης κλπ. Καταλαβαίνω όλη αυτή τη συζήτηση, η οποία δεν έχει περιεχόμενο όσον αφορά το ΚΚΠ. Αυτό θέλω να πω. Έχει περιεχόμενο για το ΚΚΕ. Αφορά νομίζω το ΚΙΝΑΛ, αφορά το κόμμα του κ. Βαρουφάκη, αφορά τα κόμματα της αξιωματικής που διαμορφώνονται. Ναι. Στην προσπάθεια να διαμορφώσουν, να χτίσουν ένα δίπολο από προσανατολιστικό για το λαό μας. Αν θέλετε, και τα έργα της Νέας Δημοκρατίας και η στήριξη αυτών των έργων με την πλευρά των νομοσχεδίων που ψηφίστηκαν και από το ΣΥΡΙΖΑ. Αν θέλετε, η κοινή στράτευσή τους στο μνημόνιο που λέγεται 80 δις του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, που θα το χρυσοπληρώσει ο ελληνικός λαός και που είναι σύμφωνοι και οι δύο. Και αν θέλετε, και το γεγονός ακόμα των κοινών στρατηγικών στοχεύσεων που έχουν με τους Αμερικάνους, με το ΝΑΤΟ, με τη μετατροπή της Ελλάδας σε ένα απέραντο νατοϊκό στρατόπεδο, όλα αυτά δείχνουν ότι οι κοινές στρατηγικές στοχεύσεις που αφορούν τους δύο πόλους, έστω αν ο ένας ο ΣΥΡΙΖΑ είναι αδύνατος, του σημερινού πολιτικού συστήματος, τα διάφορα παιχνίδια που κάνουν δεν αφορούν το ΚΚΕ. Το κόμμα μας προτάσει, όχι μόνο με την έννοια την εκλογική, την ψηφοθυρική, ένα στόχο για ένα δυνατό ΚΚΕ, το οποίο πραγματικά το έχει ανάγκη ο εργαζόμενος λαός σε αυτή την πατρίδα, η οποία κυριολεκτικά βρίσκεται αντιμέτωπη με αδιέξοδα που τους έχουν φορτώσει αλλεπάλληλες κυβερνήσεις. Σε αυτό το στόχο, στο δυνατό ΚΚΕ, πιστεύουμε θα το αποτυπώσουμε και όταν έρθει η ώρα των εκλογών και εκλογικά. Άρα, να βγάλω εγώ από αυτά που λέει το μέλος του πολιτικού γραφείου του ΚΚΕ, ο Νίκος Σοφιανός, με το δικό του πολιτικό στίγμα που έχει στα δρόμενα του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, ότι συνεχίζει την αυτόνομη πορεία του ΚΚΕ και δεν ακούει διάφορες ερηνίες την επόμενη μέρα των όποιων εκλογών. Νομίζω ότι αυτά τα έχουμε αποδείξει και στην πράξη σε πιο δύσκολους καιρούς, τότε που φάνταζε ότι η πιθανότητα μιας άλλης κυβέρνησης, αριστερής κυβέρνησης, φάνταζε σαν έναν ρεαλιστικό στόχο, σαν μια άλλη απάντηση στα διέξοδα που μας είχαν φορτώσει προηγούμενοι. Έχει πείρα ο κόσμος από αυτό που είδε με την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, με την αξιωματική αντιπολίτευση που ασκεί ο ΣΥΡΙΖΑ, και δεν υπάρχει χρόνος και καιρός για νέες αυταπάτες. Δεν υπάρχει χρόνος και καιρός ένας ριζοσπαστικός κόσμος, ένας κόσμος με αριστερή σκέψη και δράση, να χαραμίζει τον χρόνο του δίνοντας νέες αυταπάτες, νέες ανάσες σε ένα πολιτικό σύστημα που από κοινού θεωρούμε με τις στρατηγικές του επιλογές παιδεύει, κυριολεκτικά παιδεύει την πλειοψηφία του λαού μας. Μάλιστα. Κύριε Σοφιανέ, πριν την καλημέρα να πούμε αύριο, η εναρκτήρια εκδήλωση του 21ου συνεδρίου του κόμματος στο Γαλάτσι, με προσκλήσεις, μην πάει κόσμος, έτσι δεν είναι? Δυστυχώς, λόγω της πανδημίας, με όλα τα μέτρα προστασίας, με την εναρκτήρια ομιλία του Γενικού Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής και με ένα πολύ όμορφα δουλεμένο πολυθέαμα που βασίζεται σε διεθνιστικά και εργατικά τραγούδια από όλο τον κόσμο. Μπρέχ, Βάιλ, ποτάμι ο κόσμος και δεν γυρνάει. Ωραίο, ναι, ομιλία του Κουτσούμπα θα μεταδοθεί και από το κανάλι της Βουλής, 7.30 ώρα. Η νέα Κεντρική Επιτροπή, το συνέδριο θα συνεχίσει στον Περισσό. Η νέα Κεντρική Επιτροπή, η εκλογή θα γίνει την Παρασκευή, έτσι δεν είναι? Και η νέα θα γίνει την Κυριακή. Την Παρασκευή εργασίες συνεχίζονται στον Περισσό και ολοκληρώνονται την Κυριακή με την εκλογή της νέας Κεντρικής Επιτροπής. Πάρα πολύ σωστά, κύριε Σοφιανέ. Καλή επιτυχία στο συνέδριο του κόμματος. Ευχαριστώ. Θα έχουμε πολύ για τη φιλοξενία. Τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε. Κόμμα.